Τι γίνεται με τους ελεύθερους επαγγελματίες και τις τριετίες? Οι τριετίες αφορούν τις προσαυξήσεις του ελάχιστου τεκμαρτού εισοδήματος για τους ελεύθερους επαγγελματίες με βάση τα έτη δραστηριότητας της ατομικής επιχείρησης. Για κάθε τριετία που περνά, το ελάχιστο εισόδημα αυξάνεται κατά 10% και αυτός ο υπολογισμός ισχύει από το 7ο έτος της επιχείρησης και μετά. Αναλυτικά λοιπόν, για τα πρώτα 3 χρόνια το ελάχιστο εισόδημα παραμένει στα 10.920 ευρώ. Από το 4ο έως το 6ο έτος το ελάχιστο εισόδημα παραμένει επίσης το ίδιο. Από το 7ο έως το 9ο η προσάυξηση είναι 10%, αυξάνοντας το εισόδημα στα 12.012 ευρώ. Από το 10ο έως το 12ο έτος η προσάυξηση συνεχίζεται με το ίδιο ποσοστό και το εισόδημα φτάνει στις 13.104 ευρώ. Από το 13ο έτος και πέρα η προσάυξηση συνεχίζεται ανεβάζοντας το ελάχιστο εισόδημα στα 14.196 ευρώ. Επιπλέον, αν είσαι επαγγελματίας και έχεις διακόψει την επαγγελματική σου δραστηριότητα και αργότερα ξεκινήσεις άλλη, τα έτη δραστηριότητας συνεχίζουν να υπολογίζονται από την πρώτη επιχείρηση, ανεξαρτήτως του ΣΚΑΔ και της νέας δραστηριότητάς σου. Αν είσαι ελεύθερος επαγγελματίας και σε απασχολούν τα φορολογικά σου, ακολούθησε τη σελίδα μας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.